Και γεια σας μάγκες μου, εδώ να σας δείξω τα playlist μου στο θες. Είχα παίξει με 3 φίλους μου. FCTM Killer, κάντε τον όλοι sub. Δείτε. Και θα μου πείτε αν σας άρεσαν τα σχόλια. Δείτε. Όχι, δεν ήταν. Συγγνώμη, σε λάθος πήκα. Ωραία. Δείτε. Όχι. Εδώ. Να το. Εδώ. Έλα. Εδώ είναι. Δείτε. Πετυχαίνω τη χέντα. Ωραία. Καλά μέχρι εδώ. Το κάνει η ρίβη τον άλλο. Και δείτε. Είμαι εγώ εδώ. Του ρίχνω 112. Δεν πετυχαίνω κάτι. Είμαι εδώ. Πέρασε κάποιος, δεν κατάλαβα. Για ποιο λόγο. Περνάει αυτός. Του ρίχνω 295. Μετά πεθαίνει η φίλη μου. Κάνω ρίβ. Βγαίνω και ρίχνω. Και αυτό ήταν το βίντεο. Το μικρό βίντεο. Γράψτε μου κάτω στα σχόλια εσείς τι έχετε κάνει. Και αν σας άρεσε κάντε like, εγγραφή και εγγραφή και στον FCTM Killer. Bye.